Λοιπόν, το πιάσαμε αυτό και έτσι πολύ ωραία θέλω να κάνω μια πάσα για τον Σαράντη. Τον γνωρίζω ελάχιστα μένα, αλλά ξέρω πάρα πολύ καλά την επίδραση που έχει τόσο στο Βασίλη Βελούδα, γι' αυτό και πολύ ωραία αντιπροσωπεύει τη Βελούδα Water Filters μαζί μας εδώ, αλλά κυρίως για το κομμάτι της επίδρασης που έχει όσον αφορά στην εταιρική κοινωνική ευθύνη ε, της συγκεκριμένης εταιρείας, αλλά και όλο το κόνσεπτ που έχει πίσω από αυτό, την ευαισθησία του για το περιβάλλον, την ευαισθησία του για το είμαστε όλοι μαζί, για το αποτύπωμα που αφήνουμε στους ανθρώπους, στο περιβάλλον και σε ό,τι άλλο αγγίζουμε. Και θέλω να πω, αν δεν το ξέρετε ήδη, ένας από τους βασικούς λόγους που ο Βασίλης έχει αφήσει μουσια, μαλλιά και όλα αυτά τα υπόλοιπα είναι επειδή πέρυσι το Πάσχα, θα το κάνω αυτό το spoiler και θα το Θα το πω. έλεγα κι εγώ, αλλά με άλλο τρόπο. Ωραία, το αφήνω να το πεις εσύ. Όχι, όχι, πες το και ξεκινάω εγώ μετά έτσι με. Πέρυσι λοιπόν το Πάσχα πήγε με την ομάδα των Ατάκτων, δηλαδή του Σαράντη Σιμάκη, στο Νεπάλ και αυτό ήταν κομβικό σημείο για εκείνον. Και όσοι τον γνωρίζουμε πριν από αυτό, ξέρουμε τη μεγάλη αλλαγή. Ο Βασίλης Μετζελόπουλος συνέχεια έλεγε για το μousse του. Να ποιον πρέπει να κάνεις blame, Βασίλη Μετζελόπουλε. Σαράντη, δικό σου. Χαίρομαι λοιπόν μετά τον όμορφο πρόλογο έτσι να αποσυφοριστούμε κι εμείς. Θα ήθελα λοιπόν για 8 λεπτά την προσοχή σας. Η πτήση μας ξεκινάει και είμαστε έτοιμοι να σας ενημερώσουμε πώς μπορούμε να κάνουμε την καθημερινότητά μας πιο βιώσιμη. Η εταιρεία Βελούδα υπάρχει από το 1999, όσο τη γνωρίζετε οι περισσότεροι, με πλέον από περισσότερα από 24 χρόνια εμπειρίας, περισσότερα από 60 μέλη στην εταιρεία μας. Έχουμε αναπτύξει ένα δίκτυο franchisee καταστημάτων σε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο με 17 καταστήματα, αλλά και δικούς μας χώρους σε Θεσσαλονίκη, Λευκοσία, Πρόπυργο και Κρήτη. Μας εμπιστεύονται παραπάνω από μισό εκατομμύριο Έλληνες πολίτες και αυτό είναι κάτι που μας χαροποιεί γιατί και εμείς μας δίνει το ένας μας συνέχεια να προσπαθούμε για το καλύτερο. Βάσει αυτό που είπε και η Βάσια στο ξεκίνημα, έτσι έγινε και το πάντρεμα το δικό μας με τον Βασίλη πριν μερικούς μήνες. Καθώς ο Βασίλης είναι ένας άνθρωπος που πάντα στήριζε και στηρίζει τις κοινωνικές δράσεις και στήριζε και εμένα σε προσπάθειες που κάναμε με οικογένειες που είχαν να κάνουμε τις ανακαινήσεις των παιδικών δωματίων τους και πάντα στήριζε με το κομμάτι της φίλτρασης. Έτσι, πριν μερικούς μήνες ταξιδέψαμε στο μακρινό Νεπάλ, όπως είπε και η Βάσια, σε ένα ειδικό project που αφορά το νερό, ώστε σε συνεργασία με 3 διαφορετικά group να δώσουμε πόσιμο νερό σε 82 οικογένειες. Για όσους ενδιαφέρονται να ζήσουν μια τέτοια στιγμή στη ζωή τους, ως Backpack Brothers άταχτη, αλλά και με τον Βασίλη χτες συζητάγαμε, αναμένεται να ταξιδέψουμε με το καλό τον Αύγουστο στην Ουγκάντα. Οπότε, αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι το καθαρό και το πόσιμο νερό, το πολυτιμότερο αγαθό που έχουμε για να ζήσουμε, δεν είναι δεδομένο για όλους. Έτσι, μπορούμε να κάνουμε μικρές ή μεγαλύτερες ενέργειες, ώστε να συνεισφέρουμε στην προστασία του πλανήτη μας. Οπότε σας προσκαλούμε σε μια νέα εποχή όπου η χρήση πλαστικών μπουκαλιών μιας χρήσης αποτελέσει παρελθόν. Παρατηρούμε συνέχεια το τι γίνεται γύρω μας, το τι γίνεται στην καθημερινότητά μας, το τι γίνεται όταν θα πάμε περπατήσουμε σε έναν δρόμο, σε μια παραλία. Έρευνες έχουν δείξει ότι τουλάχιστον 666 εκατομμύρια πλαστικά μπουκάλια καταναλώνονται ως ελάχιστη ένδειξη ετησίως στην Ελλάδα, ενώ αν το βάλουμε σε μεγαλύτερο αριθμό ξεπερνάει πάνω από το 1 δισεκατομμύριο. Και έτσι θα ήθελα κιόλας να κάνουμε λίγο πιο διαδραστικό, να δούμε πόσοι από εσά μέσω ενός emoji στην οθόνη χρησιμοποιείτε ακόμα πλαστικά μπουκάλια στο σπίτι σας για να πίνετε νερό. Θα είναι ένα ωραίο, δεν είναι πώληση αυτό προς εσάς, αλλά είναι έτσι ένα ωραίο στατιστικό που θα πάρουμε στην ομάδα των άτομων που είμαστε. Συνεχίζοντας, δεν βλέπω, μάλλον όλοι έχετε φίλτρα. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, συνεχίζοντας, έχουμε παρατηρήσει ότι κατά μέσο όρο, ετησίως, ο άνθρωπος καταναλώνει περίπου 250 γραμμάρια μικροπλαστικά. Μικροπλαστικά που καταναλώνει μέσω της τροφής ή μέσω του πλαστικού μπουκαλιού, το οποίο δεν είναι εμφανές με το μάτι. Αυτές είναι έρευνες που έχει κάνει ο Γενικός Διευθυντής της WWF International, είναι έρευνες που έχουν γίνει μέσω του Newcastle της Αυστραλίας και όλα αυτά μας οδηγούν και σκέψη και εμείς καθημερινά, όχι να κάνουμε απλά μια απόλυση ενός προϊόντος, αλλά να δείξουμε πώς είναι το καλύτερο για τους ανθρώπους που έχουμε γύρω μας και αγαπάμε και θέλουμε να τους προστατεύουμε. Εναλλακτικές έτσι ενυδάτωσης που μπορούμε να προτείνουμε και να συνεχίσω και παράλληλα να παίζει και η παρουσίασή μας είναι ότι η εταιρεία Βελούδα διαθέτει πλέον 10 πιστοποιήσεις. Είναι μια από τις μοναδικές εταιρείες στην Ελλάδα
που μπορεί να διασφαλίσει αυτό το εύρος των πιστοποιήσεων, όπως είναι το 9001, το 22.000, το 14.001. Και παράλληλα, εκεί πέρα που αρχίζουμε και εστιάζουμε τα τελευταία χρόνια, είναι ότι μέσα στην Ελλάδα είναι σαν να έχουμε μια ακόμα χώρα αυτή του τουρισμού και αυτή που πραγματικά είναι και η βασική μας βιομηχανία, που εκατομμύρια τουρίστες έρχονται το χρόνο και αφήνουν το αποτύπωμά τους στη χώρα. Από τη μία το αποτύπωμα μπορεί να λέγεται οικονομικό, δεδομένου ότι μας προσφέρουν και θέσεις εργασίας, από την άλλη όμως είναι και περιβαλλοντικό, καθώς αφήνουν πολύ μεγάλο περιβαλλοντικό αποτύπωμα πίσω, και ένα από τα μεγαλύτερα σε όγκου είναι και τα πλαστικά μπουκάλια. Οπότε έχουμε ξεκινήσει όλα αυτά τα χρόνια, τα τελευταία 3 χρόνια, με μεγάλες αλυσίδες κατά κύριο λόγο, οι οποίοι είναι πιο ευαισθητοποιημένοι στο κομμάτι του sustainability και του quality, αλλά και με πιέσεις που δέχονται από τουριστικούς πράκτορες να προτείνουμε ψύχτες, το οποίο να συμπεριλαμβάνονται με την εξειδίκευση και εμείς που έχουμε γύρω από τη φίλτρανση. Έχουμε καταφέρει και έχουμε αποκτήσει μια αποκλειστική συνεργασία και συμφωνία με την εταιρεία χειροποίητων ψυχτών της Bluepura, η οποία εδρεύει στην Ιταλία, και είναι μια συνεργασία που πραγματικά μπορεί να δώσει σημαντικά ωφέλη για τον καθένα γύρω μας, αρχικά μέσα στα ξενοδοχεία αλλά και σε εταιρείες. Θα δείτε έτσι ένα 38 παράδειγμα εταιρείας που, όπως το λέω εγώ, μας αρέσει να κτίζουμε σχέσεις εμπιστοσύνης και ανθρώπινες σχέσεις. Οπότε εταιρεία που μας εμπιστεύτηκε στο ξεκίνημά της απλά με 3 ψύχτες σε ένα από τα ξενοδοχεία, παρατήρησε ότι τα οικονομικά ωφέλη που είχε συνολικά από κάθε ένα της ξενοδοχεία ήταν 33 τόνους ανά τη σεζόν, δηλαδή, και παράλληλα είχε και ένα όφελος κοντά στις 60.000 ευρώ. Αν δείτε και στην παρουσίαση, στα 13 ξενοδοχεία που μπήκε την επόμενη χρονιά, εξοικονόμησε περίπου μισό εκατομμύριο ευρώ. Αν αναλογιστείτε πόσους δεκάδες τόνους γλίτωσε και τι καλύτερο αντίκτυπο έχει το περιβάλλον και τους ίδιους, καθώς και το logistic έξοδο. Αυτή είναι μια τελευταία συνεργασία που κάναμε με ξενοδοχείο με καταναλώσει 21.000 ευρώ σε πλαστικά μπουκάλια, και με τη δικιά μας πρόταση και δικιά μας αγορά ψυχτών και φίλτρων. Την πρώτη χρονιά κοντά ισοσκελίζεται και έχουν και ένα όφελος περίπου τα 20%, και τη δεύτερη χρονιά θα είναι μόνο τεχνική κάλυψη και υποστήριξη. Υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις που θέλουμε να δώσουμε για εσάς και όσους κιόλας μας βάλατε το emoji πριν λίγο, αλλά και όσοι ντραπήκατε ίσως να το κάνετε. Η εταιρεία Βελούδα είναι μια εταιρεία φίλτρων που δίνει τη λύση σε αυτό το ακριβώς το πρόβλημα. Εστιάζουμε δηλαδή στην ποιότητα του νερού και στο δίκτυο της κάθε περιοχής. Με βάση τις πληροφορίες που συγκεντρώνουμε, συστήνουμε στον καταλληλότερο σύστημα επεξεργασίας του πόσιμου νερού. Προσθέτοντας ένα φίλτρο στο νερό της βρύσης, μπορεί να αξιοποιήσει ότι υπάρχει ήδη με τρόπο που είναι και υγιεινός για σένα. Λοιπόν, αυτό που μπορούμε να πούμε ότι σκοπός της εταιρείας μας είναι να προτείνουμε από την πρώτη στιγμή, βλέποντας όλα τα δεδομένα και βάζοντας σε σκέψη πάντα τον συνεργάτη μας, τον ιδιώτη, είναι ότι πώς μπορεί να προσφέρουμε μια πιο eco-friendly λύση για την καθημερινότητά του. Ένα tips μαγειρικό, καθώς πιστεύω ότι όλοι μας μαγειρεύουμε, είναι ότι το καθαρό, το φιλτραρισμένο νερό βράζει πιο γρήγορα, οπότε εξοικονομούμε και ενέργεια. Η εταιρεία μας μπορεί να προσφέρει λύσεις και αφορά κατά κύριο λόγο και το group το δικό μας, λύσεις και για γραφεία και για ομάδες ανθρώπων που καθημερινά περνάνε χρόνο μαζί, προτείνοντας τους λύσεις και κατάργησης του πλαστικού. Φανταστείτε ότι κατά κύριο λόγο 500 δισεκατομμύρια πλαστικά μπουκάλια το χρόνο καταναλώνονται, περίπου μόνο το 10% αυτού οδηγούνται στην σωστή ανακύκλωση, οπότε φανταστείτε τι άλλο καταλήγει στις θάλασσες και τις παραλίες. Επίσης, βάλτε στο μυαλό σας ότι για να δημιουργηθεί ένα πλαστικό μπουκάλι χρησιμοποιούνται περίπου το χρόνο 151 δισεκατομμύρια βαρέλια πετρέλαιο και 22,5 εκατομμύρια τόνοι διοξείδιο του άνθρακα. Ενώ για να κατασκευαστεί ένα πλαστικό μπουκάλι 1 λίτρου πρέπει να δαπανηθούν αντίστοιχα 3 λίτρα. Όλα αυτά σας τα λέω όχι γιατί θέλουμε να κάνουμε κακό σε εταιρείες που πουλάνε ουσιαστικά πλαστικά μπουκάλια νερό, αλλά για να σας βάλουμε τροφή για σκέψη πώς μπορούμε να κάνουμε τον πλανήτη, γιατί έχουμε μόνο ένα πλανήτη, πιο βιώσιμο. Ένα από τα καινούργια μας project είναι και το να προτείνουμε βιώσιμες λύσεις σε μεγάλα event, πανεπιστήμια και δήμους, για να δείξουμε ότι ανά την επικράτεια πρέπει να υπάρχει σε όλους τους δήμους καθολική πρόσβαση σε καθαρό νερό. Θα δείτε λοιπόν, και κλείνοντας, ένα βιντεάκι από τη συμμετοχή μας στο Vegan Festival τον προηγούμενο χρόνο, τον προηγούμενο Σεπτέμβριο, όπου σε 2 μέρες καταναλώθηκαν 3.000 λίτρο νερού, εξοικονομήθηκαν πάνω από 6.000 πλαστικά μπουκάλια μιας χρήσης
ή αλλιώς 780 κιλά πλαστικού μπουκαλιού. Η εταιρεία Bulpura, για να γνωρίζετε και το λογότυπό της, όταν μπορεί να τη δείτε ανά τον κόσμο σε ένα από τα ξενοδοχεία που μπορεί να πάτε στους διακοπές και να είμαστε κι εμείς μέσα εκεί. Και θα χαρούμε να λάβουμε συστάσεις από όλες τις κατηγορίες, ακόμα και από εσάς που μπορεί από τη σημερινή αυτή παρουσίαση να διαφερθείτε και να κάνετε την καθημερινότητά σας πιο eco-friendly. Αυτά, επιτρέψουμε έτσι να κάνουμε και ένα stop share και μετά να σας δείξουμε ένα τελευταίο βιντεάκι της καμπάνιας μας και θα χαρώ να λάβω και το feedback σας στο τέλος. Με συγχωρείτε, μπαίνουμε και συνδεόμαστε ξανά. Σαράντα, δεν έχουμε ήχο. Αχ, το κατάφερα τελικά και δεν Εδώ έβαλα πιο τον ήχο. δυνατά. Ναι. Ωραία, μισό λεπτό. Είναι αυτά που συμβαίνουν στις ζωντανές εκπομπές. Θα πρέπει να μοιραστείς και τον ήχο του κομπιούτερ σου, όχι να το βάλεις πριν. Ναι, το κατάλαβα. Πριν το κάναμε στην πρόβα, τώρα βγήκε αυθόρμητα και είπα να μην το κάνω. Θα σας το στείλω άμα είναι με βίντεο, με μήνυμα εδώ, στη συνομιλία, να το δείτε όλοι με την ησυχία σας τότε και να μην τρώω άλλο χρόνο από το πολύτιμο που έχετε όλοι. Αλλιώς, άμα το θέλετε, το βλέπετε μετά, δεν έχω πρόβλημα. Βάλτε το μας στο chat να το δούμε. Ωραία. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον βίντεο που νομίζω όλοι πρέπει να το δούμε. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σαράντη Σιμάκη, για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση.